Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα ή από ποια πόλη της Ελλάδας μας με παρακολουθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια και εδώ λοιπόν κυρίως περνάμε καλά. Κάνουμε παρεούλα, λέμε αστεία, λέμε και πιο σοβαρά, ανταλλάσσουμε απόψεις στα σχόλια, γιατί όχι. Οτιδήποτε καλοπροαίρετο είναι πάντοτε και καλοδεχούμενο. Και δεν θέλω να ταυτίζεστε απόλυτα με αυτά που ακούτε. Γιατί μπορεί να σας ταιριάζει η ιστορία και να μην ισχύει για εσάς η κατάληξη της ιστορίας. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Εσύ, αυτός ή αυτή για τους κυρίους της παρέας και η αλήθεια ανάμεσά σας. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Δεν επιλέγετε κάρτες γιατί θα χρησιμοποιήσω τις ίδιες και στα 3 ανοίγματα. Επιλέγετε εδώ ημιπολίτιμο λίθο, αμέθιστος, ροζ χαλαζίας, μαύρη τουρμαλίνη. Λοιπόν, νομίζω ότι έχετε επιλέξει ήδη, αλλά και όσοι δεν έχετε επιλέξει, μπορείτε να πατήσετε το βίντεο, να το γυρίσετε πίσω, να κάνετε ό,τι θέλετε, όση ώρα θέλετε για να επιλέξετε. Λοιπόν, ξεκινάμε με τον αμέθιστο. Ωραίος, Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Εδώ οι κάρτες των Δεΐδιδων, είσαι εσύ, για να δούμε. Μα είναι και τεράστιες, παιδιά, για τα χέρια μου, τις είχα ξεχάσει. Λοιπόν, μία δεν θα τις πούμε όλες, την πρώτη που δίπλωσε. Αν και μ' αρέσει πάρα πολύ τώρα εδώ, τρελός, εντάξει, δεν πειράζει, δεν πειράζει, τις κρατώ. Πάρα πολλές είναι όμως, Πάρα πολλές όμως είναι. Οκ, θα βγάλω ένα γενικό συμπέρασμα από αυτές τις καρτούλες. Το σίγουρο είναι ότι υπάρχει μία τεράστια επιθυμία για δικαίωση, για αποκάλυψη της αλήθειας. Έχουμε και τη δικαιοσύνη εδώ, παιδιά, ξεκάθαρα. Λοιπόν, ξεκαθαρίσματα, δύσκολες ίσως αποφάσεις και τα ξεκαθαρίσματα επίσης που γίνονται με τα σπαθιά δεν είναι και τα πιο εύκολα, γιατί είναι τα λόγια σπαθιά. Από εκεί και πέρα όμως, θεωρώ ότι και το ξεκαθάρισμα θα γίνει, μπορεί να είναι για οτιδήποτε στη ζωή σας. Το θεωρώ ως ένα πρώτο μήνυμα. Και γι' αυτό κάποιες να έχετε να ακούσετε αυτό. Και να μην σας αφορά τίποτε άλλο παρακάτω. Λοιπόν, και μέσα στα ξεκαθαρίσματα, μέσα στη δικαίωση, μάλλον μετά από όλα αυτά, ακολουθούν 2 καταπληκτικές κάρτες. Ο τρελός με το καινούργιο ξεκίνημα και το 4 μπαστούνι, το οποίο είναι μια κάρτα που μιλά για θεμελίωση, για σταθερότητα, για σπίτι, για οικογένεια, για γάμο, για όλα αυτά τα υπέροχα. Οπότε λέω και πάλι ότι επέλεξα, παρόλο που είναι πολλές οι κάρτες, να μεταφέρω το μήνυμα, γιατί ακόμα και έναν ή μία από εσάς να αφορά, θεωρώ πολύ σημαντικό ότι πρέπει να το πάρετε. Για να δούμε τώρα. Πάμε.
Θα ξεκινήσω με την κάρτα βάσης. Οι βασιλιάδες δίνουν και παίρνουν σήμερα στο δικό σας άνοιγμα. Βασιλιάς των Ράβδων. Εσείς λοιπόν εδώ δεν έχει σημασία αν είστε άντρες ή γυναίκες. Οι φιγούρες στην Ταρό είναι βοηθητικές προς εμάς. Κάρτα βάσης, αυτή η δική σας καρτούλα, είστε εσείς, ένας άνθρωπος γεμάτος πάθος, γεμάτος έτσι με όραμα, με δημιουργικότητα, με πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, ενώ παράλληλα δεν βιάζεστε για τίποτα και πάντα επενδύετε την ενέργειά σας εκεί που ξέρετε ότι θα αποδώσει τα μέγιστα. Και ίσως έτσι υπάρχει και ένα ψηλό ανταγωνιστικό κλίμα αφενός, αλλά και από την άλλη είστε άνθρωποι που θέλετε να διατηρείτε και την αυτονομία σας. Δεν αντέχετε να σας περιορίζουν, δεν μπορείτε να μην έχετε το χώρο σας και το χρόνο σας. Λοιπόν, για να δούμε. Κάρτα βάσης. Τι έχουμε εδώ μάλιστα. Λοιπόν, κάρτα βάσης είναι της άλλης πλευράς εδώ και έχουμε το 2 σπαθί. Λοιπόν, το τι μπορεί να μας λέει τώρα το 2 σπαθί. Είναι μια κάρτα έτσι, εντάξει, είναι και ψηλοαμφιλεγόμενη, αλλά μια και κάνουμε ένα ξεκάθαρα αισθηματικό άνοιγμα, θα εστιάσω σε 2 πράγματα. Το ένα ότι μπορεί να έχει κλείσει την καρδιά της ή την καρδιά του αυτός ο άνθρωπος και το άλλο ότι μπορεί να βρίσκεται μπροστά σε ένα δίλημμα και ενώ ξέρει τι πρέπει να κάνει, να μην το παίρνει απόφαση να το κάνει. Μια αδικία έχει γίνει ανάμεσά σας, είναι σίγουρο. Εντάξει. Γιατί εσείς, η άλλη πλευρά ή όποια άλλη πλευρά και η αλήθεια ανάμεσά σας. Έχει γίνει μια αδικία και αυτός ο υπότης θέλει αυτή η αδικία να αποκατασταθεί και πάμε να δούμε αν θα αποκατασταθεί. Και εσείς εδώ έχετε... όχι, για σας ήταν πριν ο ανταγωνισμός, Να το τώρα λοιπόν, εδώ με το βασιλιά, ήρθε και επιβεβαιώθηκε και με μία επόμενη καρτούλα. Παιδιά, έχει η οικογένεια το πρόσωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Ωραία. Λοιπόν, κοιτάξτε, μέχρι εδώ αυτό που πιστεύω, σύμφωνα με τις κάρτες που έχουμε, είναι το εξής. Ότι αν υπάρχει οικογένεια, παιδιά, από την άλλη πλευρά, ότι εσείς δεν το ξέρατε. Δεν το ξέρατε και ήρθε η αλήθεια και τα αποκάλυψε όλα ο ήλιος, γιατί ουδέν κρυπτό υπό τον ήλιο και φυσικά και νιώθετε αδικημένοι, αδικημένες. Πώς αλλιώς θα μπορούσατε να νιώθετε, άλλωστε. Λοιπόν, εδώ. Έχει έρθει η στιγμή να φροντίσετε πάρα πολύ τον εαυτό σας. Πάρα πολύ όμως. Και να προετοιμαστείτε για ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας, το οποίο πρέπει να γίνει με πολύ αργά και σταθερά βήματα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Η άλλη πλευρά μάλιστα, διαρκώς στα ίδια και στα ίδια τριγυρίζουμε. Δηλαδή ανοίξαμε με σπαθί, με το 2 σπαθί, συνεχίσαμε με υπέροχη κάρτα το 2 κούπαλα. Προφανώς έτσι, ο άνθρωπος αυτός πρέπει να έχει μια οικογένεια, κάτι συμβαίνει πάντως, μπορεί να είναι και η πατρική του οικογένεια, δεν ξέρω, και συνεχίζουμε μια βασίλισσα σπαθί, που είτε είναι μια γυναίκα που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή του, είτε είναι ο χωρισμός σας, έτσι, γιατί η βασίλισσα σπαθί έχει συνδεθεί πάρα πολύ και με το χωρισμό, μάλιστα. Και εδώ έχουμε άλλη μια αλήθεια ανάμεσά σας, πολύ σημαντική δήλωση και σας το λέω ότι αν και όσοι και όσες έχετε ρωτήσει για κάποιον άνθρωπο που είναι σε γάμο, να ξέρετε ότι δεν θα φύγουν από το γάμο τους. Αυτό να ξέρετε. Θα μείνουν σε αυτό το γάμο.
Πάμε να ανοίξουμε και από εδώ, έτσι, τις καταληκτικές μας καρτούλες. Να δούμε τι πληροφορίες παραπάνω θα πάρουμε. Λοιπόν, ωραία, εδώ είμαστε στη μέση, εδώ, πρώτη κάρτα. Ναι, νομίζω ότι έχει έρθει η ώρα, ρε παιδιά, να θεραπεύσετε την πληγωμένη σας καρδούλα. Σαφώς. Συνεχίζοντας παρακάτω. Κάτι άλλο έρχεται στο δρόμο σας. Έρχεται ένας υπότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Παρθένου, και βγάζουμε ένα τρίτο σπαθί για την άλλη πλευρά, αυτό του κατασκόπου, για καυγάδες επίσης μιλά, για κουτσομπολιά επίσης μιλάει η κάρτα. Οκ, εντάξει, ο καθένας πρέπει κάποτε να παίρνει και αυτό που του αξίζει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, αυτό είναι το άνοιγμά σας, έτσι. Δεν είδαμε σαφώς τίποτα θεαματικό ανάμεσα σε εσάς και στο πρόσωπο για το οποίο έχετε ρωτήσει, έχετε σκεφτεί, έχετε βάλει στο μυαλό σας κλπ. Όμως, αν μη τι άλλο, βλέπουμε μία πρόοδο στη δική σας την πλευρά και η δική σας η πλευρά μόνο με απασχολεί, καθώς επίσης εδώ, στην αλήθεια ανάμεσά σας, μας αφήνει, έτσι, εδώ ένα παράθυρο ανοιχτό για κάτι καινούριο στη ζωή σας. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε. Θεωρώ ότι είστε πολύ δυναμικοί και ξέρετε, πολλές φορές οι άνθρωποι δεν αντέχουν τους δυναμικούς ανθρώπους κοντά τους. Νιώθουν πολύ υποδέστεροι. Νιώθουν περίεργα. Τέλος πάντων, εσείς δεν θα αλλάξετε για κανέναν, έτσι. Όποιος σας αγαπά, σας αγαπάει για αυτό που είστε και έτσι όπως είστε. Τώρα, εσείς λοιπόν με μία πολύ έτσι πληθωρική προσωπικότητα, δυνατή προσωπικότητα και συγκροτημένη όμως, γιατί έχουμε βασιλιά, η άλλη πλευρά διλήμματα, ισορροπίες εύθραυστες, κλειστή καρδιά, αδιάφορα πράγματα, τελείως. Μεγάλη αδικία έγινε εις βάρος σας και προφανώς αποκαλύφθηκε, έτσι, ο ήλιος έφερε στο φως ότι μπορεί να υπάρχει οικογένεια ή κάτι άλλο το οποίο να μην σας αφήνει, να σας εμποδίζει, να μην μπορείτε να είστε μαζί. Φυσικά και νιώσατε ανταγωνισμό, φυσικά και νιώσατε όλα αυτά, είναι απόλυτα φυσιολογικά και ανθρώπινα. Όμως, από εκεί και πέρα έχει έρθει η στιγμή να φροντίσετε τον εαυτό σας πάρα πολύ και να προετοιμαστείτε για ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας. Και φυσικά, τι είναι αυτό που πρέπει να φροντίσετε πρώτα απ' όλα? Την πληγωμένη σας καρδούλα. Με πολύ αγάπη, σαν να είναι το μωρό σας, ό,τι πιο πολύτιμο έχετε. Και δεν αποκλείεται καθόλου να έρθει και ένας καινούριος υπότης στο δρόμο σας και για τους κυρίους της παρέας μία καινούρια πριγκίπισσα. Γιατί όχι? Τώρα, όσον αφορά την άλλη πλευρά, δεν σας έχουν ξεχάσει σε καμία περίπτωση, γιατί εγώ θεωρώ ότι και μπορεί να σας παρακολουθούν. Να βάλω και άλλη μία παράμετρο και να πω ότι μπορεί να μιλάμε και για μία σχέση εξ αποστάσεως ή και διαδικτυακή. Για να βάλω μέσα έτσι περισσότερα στοιχεία. Πάντως θεωρώ ότι δεν έχετε τίποτε απολύτως να περιμένετε από αυτόν τον άνθρωπο και θα πρέπει πραγματικά όμως να φροντίσετε τον εαυτό σας και μόνο από εδώ και πέρα και τίποτα άλλο. Εσείς μόνο να είστε καλά.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα εδώ, αυτό τον υπέροχο ροζ χαλαζία. Για να δούμε τι θα δούμε. Εσείς είστε εδώ με την ταρό των Δρύδιδων. Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, μάλιστα. Με μεγάλη αρκάνα ξεκινάμε για σας. Και έχουμε την κάρτα που αναφέρεται στην υπομονή και την επιμονή. Αναφέρεται στην ανάμειξη διαφορετικών στοιχείων, εκεί που προσπαθούμε πολλές φορές να ταιριάξουμε τα τέριαστα. Αλλά όταν υπάρχει αγάπη και καλή θέληση, εννοείται ότι μπορούμε και να τα ταιριάξουμε. Εντάξει, μια χαρά εννοείται. Λοιπόν, πάμε. Εδώ στο κέντρο είναι η αλήθεια ανάμεσά σας και πάμε να δούμε όμως πρώτα την άλλη πλευρά. Okay. Μάλιστα, τι έχουμε εδώ? Έχουμε έναν βασιλιά σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Κάρτα βάσης και της άλλης πλευράς έχουμε έναν άνθρωπο που, εντάξει, δεν ξεχυλίζει και από συναίσθημα. Όχι γιατί δεν έχει συναίσθημα, αλλά γιατί δεν θεωρεί σωστό να το βγάζει προς τα έξω. Να ξέρετε, φυσικά και το μεγαλύτερο βάρος δίνεται στις στρατιωτικές αρετές εδώ, στην λογική, στην αλήθεια, στην εντιμότητα, στη δικαιοσύνη. Μπορεί να είναι ένστολος μια χαρά ή να ασχολείται με τα νομικά. Όχι μόνο βέβαια, έτσι, γιατί εδώ έχουμε να κάνουμε και με ένα λαμπρό υπέροχο μυαλό, άρα μπορεί να είναι, να ασχολείται με υπολογιστές, μπορεί να είναι, δεν ξέρω, χειρούργος, μαθηματικός, γιατί κρατάει και ένα σπαθί, μπορεί να είναι και χειρούργος. Για να δούμε την αλήθεια ανάμεσά σας, τι γίνεται εδώ. Μάλιστα, υπάρχει ανάμεσά σας μια γυναίκα, παιδιά. Μάλιστα. Οκ, τώρα αυτή η γυναίκα δεν ξέρω αν έχει να κάνει με ερωτικά. Θα το δούμε στην εξέλιξη του ανοίγματος. Προς το παρόν έχουμε μία βασίλισσα πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώκερο. Είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της, είναι πρακτική, είναι ρεαλίστρια, είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη, τους αρέσει να φροντίζει τους ανθρώπους της. Σας δίνω στοιχεία, μήπως είστε εσείς, δεν ξέρω, ή μήπως είναι κάποια που γνωρίζετε. Δεύτερη κάρτα δική σας εδώ, κοιτάξτε τι γίνεται, το βλέπετε εδώ ότι αυτός ο Δρυίδης μαζεύει τα γκί, Θεωρώ ότι θέλετε να εισπράξετε τους καρπούς των κόπων σας. Προφανώς κάνατε πολύ μεγάλη προσπάθεια προκειμένου να ταιριάξετε ατέριαστα πράγματα και να φέρετε τις καταστάσεις ώστε να κυλήσει η σχέση αυτή ομαλά. Η άλλη πλευρά εδώ με τον κόσμο, μεγάλη αρκάνα, θα πάρω τη βοήθεια του κοινού, παιδιά, να δω τι σημαίνει. Την αρχή ή το τέλος, μάλιστα. Το τέλος σημαίνει. Το τέλος. Σημαίνει εδώ ο κόσμος, δηλαδή το κλείσιμο του κύκλου. Προς το παρόν τουλάχιστον, μετά μπορεί να έχουμε ανατροπή. Για μας είναι πάρα πολύ σύνηθες να έχουμε τέτοιες ανατροπές. Λοιπόν, τώρα, νομίζω, δεν θέλω να σας στεναχωρήσω καθόλου, αλλά έχω την αίσθηση ότι όλη η δουλειά και όλος ο αγώνας γινόταν ως επιτοπλίστων από τη δική σας την πλευρά. Αυτό βλέπω μέχρι στιγμής.
Τι γίνεται ρε παιδιά με τους βασιλιάδες σπαθί σήμερα και στη δική σας την πλευρά? Ανοίξαμε το βασιλιά σπαθί, γιατί βέβαια εντάξει, το θεωρώ πολύ λογικό ότι κάποια στιγμή μπορεί να θέλετε, να θελήσατε να βάλετε τα πράγματα σε μία σειρά, σε μία τάξη. Και εκεί που ήσασταν πιο υποχωρητικοί και να δούμε πώς μπορούμε να ταιριάξουμε και αυτό και να ταιριάξουμε και εκείνο και να κάνετε υποχωρήσεις, κάποια ώρα είπατε όχι, δεν θα κάνω άλλες υποχωρήσεις και πολύ καλά κάνατε. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον αυτοκράτορα, μάλιστα, εδώ δυναμώνει η άλλη πλευρά. Το θέμα είναι ότι ο αυτοκράτορας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, δεν ξέρω τι ακριβώς έτσι συνέβη. Έβαλε μπροστά τη λογική για αυτό που φυσικά λογική βάζει μπροστά και ο βασιλιάς σπαθί, δεν το συζητάμε, και αποφάσισε ότι θα πειθαρχήσει απόλυτα, γιατί έχουν κοινά στοιχεία, πολλά κοινά στοιχεία, ο βασιλιάς σπαθί με τον αυτοκράτορα. Καταρχάς υπάρχουν οι στρατιωτικές αρετές. Αν δεν υπάρχουν οι στρατιωτικές αρετές, δεν μπορεί ούτε να είναι βασιλιάς σπαθί, ούτε να είναι αυτοκράτορας, το καταλαβαίνετε. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Μάλιστα, μια ιστορία με πολύ έντονο πάθος πάντως, παιδιά. Σίγουρα ζήσατε, για όσο το ζήσατε, ένα πολύ πολύ δυνατό πάθος, που δυστυχώς όλο αυτό κάποια στιγμή ξεφούσκωσε και άσχημα. Ξεφούσκωσε και άσχημα και βεβαίως ο υπότης μπαστούνι δυστυχώς δεν είναι ένας σταθερός σύντροφος. Wow! Βασίλισσα Κούπα. Η βασίλισσα της αγάπης εδώ για εσάς. Αυτό που διακρίνω είναι ότι είστε πολύ πιο πολύπλευρη προσωπικότητα από τον άλλον άνθρωπο, έτσι. Εσείς συνδυάζετε όλα τα στοιχεία πιο έντονα, το συναίσθημα, όταν πρέπει τη λογική βάζετε και τη λογική, αλλά έχετε και πάρα πολύ έντονο, έτσι, αυτό το στοιχείο της αγάπης, της προσφοράς, πολύ έντονο, παιδιά. Μάλιστα, εδώ παιδιά, εντάξει, έχουμε να κάνουμε μια άλλη πλευρά. Τώρα τυχαίο να είναι που ανοίξαμε και τον αυτοκράτορα και τον αρχιερέα, δεν το πιστεύω. Αστρολογική αντιστοιχεία εδώ με το ζώδιο του Ταύρου και εδώ με το ζώδιο του Καρκίνου. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος αυτός παντρεμένος ή παντρεμένη ή κάπου μπλεγμένη πάντως, καθαρά πρόσωπα δεν είναι. Όταν ανοίγουμε το μάγο σε αισθηματικά ανοίγματα, είναι μία μικρή ή μεγάλη καταστροφή. Γιατί είναι ο άρχοντας των ψευδαισθήσεων, γιατί μπορεί να κοροϊδέψει, γιατί μπορεί να ξεγελάσει, γιατί μπορεί να είναι από απλός χειριστικός μέχρι νάρκισσος. Και εκεί τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Πάρα πολύ δύσκολα. Και καλύτερα είναι να μην πέφτουμε ποτέ σε τέτοια δίχτυα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τις καταληκτικές μας καρτούλες. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι 2 φορές ο κόσμος στην πλευρά του άλλου προσώπου, που είτε έχετε σκεφτεί είτε οτιδήποτε, έτσι, θεωρώ ότι πρέπει να το πάρετε απόφαση σιγά σιγά, ότι είναι μια ιστορία που έχει λήξει οριστικά και αμετάκλητα. Εσείς το να μπείτε στη διαδικασία να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας, γιατί βρεθήκατε μπερδεμένες, μπλεγμένες ή μπλεγμένοι σε μια ιστορία την οποία δεν γνωρίζατε, μην χαλάτε θεά ουσία, μην χαλάτε την ενέργειά σας. Συνεχίστε τη διαδρομή σας, έχετε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, μία βασίλισσα Κούπα. Ξεκάθαρα εδώ δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα
και αυτή η στήλη το επιβεβαιώνει και αυτή η στήλη που είναι η αλήθεια ανάμεσά σας, γιατί ο υπότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, είναι μία κάρτα που επειδή ακριβώς αυτός είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες, κάποιες φορές δηλώνει ότι δεν αλλάζει και τίποτα και ούτως ή άλλως δεν φέρνει εκπλήξεις, έτσι. Οπότε δεν έχετε τίποτα να περιμένετε από αυτόν τον άνθρωπο. Εσείς όμως έχετε πολύ όμορφες ποιότητες και έχετε πολλά να δώσετε. Μην μένετε εκεί, μη στέκεστε εκεί. Η ζωή συνεχίζεται. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα εδώ, τη μαύρη μας τουρμαλίνη, για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Εσύ, αυτός ή αυτή και η αλήθεια ανάμεσά σας. Ξεκινάμε με εσάς φυσικά. Όπα, τι γίνεται πάλι εδώ ρε παιδιά. Καταρχάς έχετε μαζέψει όλους τους υπότες. Καταρχάς. Λοιπόν, 1, 2, 3 υπότες και ένας αδιάφορος, έτσι, τίποτα, απαθής και μια τεράστια αλλαγή. Μα πάνω σε τι είναι αυτή η αλλαγή? Πρέπει να πάρουμε μια διευκρίνηση, γιατί μπορεί να είναι ένα μήνυμα για κάποιον, για κάποιαν από εσάς και δεν μπορώ να το αφήσω έτσι. Για να δούμε τι είναι αυτή η αλλαγή. Δεν μας δίνει στοιχεία ρε παιδιά, δεν μας δίνει. Έχουμε έναν υπέροχο ήλιο, δηλαδή να το πάρετε ως δεδομένο ότι έρχεται μια πάρα πολύ θετική αλλαγή, αυτό είναι το α και το ω που είναι σημαντικό τώρα, και ότι αυτή η αλλαγή δεν ξέρω, μπορεί να μαζεύτηκαν εδώ όλοι οι υπότες, αλλά για οικονομικά το βλέπω, γιατί εδώ έχουμε μια κάρτα χαράς, ευτυχίας, φέρνει πληρότητα συναισθηματική και στα υλικά αγαθά όμως. Βλέπετε εκεί έχει πλακωθεί αυτός ο κυριούλης, τρώει και τον υπηρέτη εκεί, όλα καλά. Λοιπόν, οπότε κάτι καλό έρχεται. Τώρα για τους τρεις υπότες, παιδιά, προσπάθησα, αλλά δεν θέλανε οι κάρτες προς το παρόν να μας δώσουν άλλες πληροφορίες, για να μην μας μπλέξουν. Πώς έγινε αυτό, μα πραγματικά δεν ξέρω. Εντάξει, άντε σας δείχνω τον έναν υπότη κούπα εδώ. Ήταν ο υπότης των ράβδων και ο υπότης πεντάκτηνο. Αυτοί οι τρεις ήταν. Και ένας αδιάφορος, δεν ήταν υπότης αυτός. Ήταν αυτός ο απαθής. Δεν με νοιάζει τίποτα. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, για πάμε. Εδώ με εσάς ξεκινώ. Wow, παιδιά, τι υπέροχη καρτούλα. 10 κούπα. Εξαιρετική και ονειρεμένη. Έχετε οικογένεια. Μια υπέροχη κάρτα ευτυχίας, ξεκάθαρα. Βεβαίως μπορεί να είναι πραγματοποίηση ονείρων, μπορεί να είναι για τα επαγγελματικά, αλλά μπορεί και αυτό ρε παιδιά, τι ωραία οικογένεια, μια υπέροχη οικογένεια, μια απίστευτα τρυφερή καρτούλα, που είναι το υψηλότερο σημείο των συναισθημάτων, είναι σταθερό το συναίσθημα, είναι πολύ συγκεκριμένο, δηλαδή δεν επιδέχεται αμφιβολίας ότι πλέον σ' αγαπώ και τέλος και θέλω εσένα και επιλέγω εσένα. Αυτό είναι το δικό σας το μέρος. Εντάξει, πάμε να δούμε τώρα
την άλλη πλευρά, οκ. Wow, τι ωραία κάρτα που έχουμε εδώ, παιδιά. Τι υπέροχος άσος πεντάκτηνο είναι αυτός. Μα τι υπέροχος άσος πεντάκτηνο. Ωραία. Τι όμως, κοιτάξτε, εντάξει, είναι ένας άσος που τον αγαπώ πάρα πολύ, αλλά από την άλλη, οτιδήποτε ξεκινά υπό την επίδρασή του, έχει δραματικά αργές εξελίξεις. Πάρα πολύ αργές. Τέλος πάντων, ας προχωρήσουμε το άνοιγμα και θα δούμε. Και εδώ έχουμε η αλήθεια ανάμεσά σας. Βασιλιάς πεντάκτηνο. Δηλαδή, τι συμβαίνει εδώ? Κάποιοι είστε παντρεμένοι και μπήκατε σε μία σχέση, παιδιά. Τι μπλέξιμο έχει γίνει σήμερα. Μάλιστα. Κόπωση, εξάντληση, μεγάλη εξάντληση. Νιώθετε και πληγές, θεωρώ ότι έχετε πολλές πληγές. Wow, ήλιος. Μάλιστα. Λοιπόν, προφανώς με τον άνθρωπο που έχετε ρωτήσει αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Παιδιά, είναι πολύ πρωτότυπο το δικό σας το άνοιγμα, γιατί και πρώτη φορά βγάζουμε εδώ, ότι εσείς θέλετε να μείνετε στην οικογένειά σας. Η άλλη πλευρά θέλει να είναι μαζί σας. Και ερημί της. Η απόλυτη μοναξιά. Γιατί μου βασανίζεστε τόσο πολύ? Και άγρυπνες νύχτες και δυσκολίες, γιατί, τι γίνεται? Βέβαια, επειδή είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, έτσι κι αλλιώς, και για να μην περιορίζουμε τόσο πολύ τις καταστάσεις, μπορεί να έχετε οποιασδήποτε άλλες υποχρεώσεις που δεν σας αφήνουν να είστε, εν πάση περιπτώσει, να μπορείτε να είστε σε αυτή τη σχέση. Το θέμα είναι ότι, ναι, εδώ μου εμφανίστηκαν και άλλα εμπόδια, δηλαδή μπορεί να υπάρχει χιλιομετρική απόσταση. Μπορεί είτε εσείς είτε ο άλλος άνθρωπος να θέλει να μεταναστεύσει στο εξωτερικό για εργασία. Πάντως, αυτό που διακρίνω εδώ ξεκάθαρα από την αλήθεια ανάμεσά σας, παρόλο που ξέρετε, δεν σας έχει ξεχάσει καθόλου, έτσι. Εκεί είστε, στο μυαλό του ή στο μυαλό της, διαρκώς. Το θέμα είναι όμως ότι βλέπω εδώ ότι όλη αυτή η ιστορία σαν να βασιζόταν σε μία φαντασίωση, δεν είχε γερές βάσεις κάτω. Παρόλο που έχουμε αρκετά πεντάκτηνα, βέβαια μετά άλλαξαν οι ενέργειες και τα πεντάκτηνα εμφανίστηκαν μόνο πάνω στις δύο πρώτες κάρτες εδώ και εκεί, και μετά αλλάξαμε ενέργειες, προβλήματα και δυσκολίες πάντως, παιδιά, εδώ, και ακόμα και καταστάσεις και άνθρωποι μη συμβατοί μεταξύ τους. Αυτά, ξέρετε, πολύ δύσκολα ξεπερνιόνται. Θέλουν πολύ μεγάλη φροντίδα και αγάπη και προσοχή και από τους δύο. Και δυστυχώς φαίνεται ότι κάπου ήταν, όπως λέει και το τραγούδι, ένα όνειρο τρελό, όνειρο απατηλό. Μάλιστα, λοιπόν, και οι τρεις καρτούλες που άνοιξα εδώ παρουσιάζουν προβλήματα. Εντάξει, δεν θεωρώ ότι έχετε κάτι να περιμένετε από αυτή τη σχέση. Ίσως, δεν ξέρω αν βοηθώ με αυτόν τον τρόπο κάποιους από εσάς να το πάρετε με έναν τρόπο απόφαση ότι δεν έχετε κάτι να περιμένετε. Εδώ ξεκάθαρα φαίνεται
Απ' την άλλη πλευρά ότι δεν υπάρχει καμία επικοινωνία, καμία επαφή, κάτι που το είδαμε και εδώ, και παρόλο που κρατούν αυτή τη στάση, μετά είδαμε και τον ερημίτη που μπορεί να μας δηλώνει ότι νιώθουν πάρα πολύ μόνοι τους. Μπορεί να είναι και πολύ πιεσμένοι και πολύ στρεσαρισμένοι, έτσι. Γενικά μια κατάσταση περίεργη και ένα μη κοινωνικά ή θρησκευτικά, είτε από τις οικογένειές σας, αποδεκτό ζευγάρι. Και βέβαια, ευτυχώς, αν μη τι άλλο, στο τελείωμα εδώ, στο δικό σας το κομμάτι, συνειδητοποιείτε τις δυσκολίες. Συνειδητοποιείτε ότι αυτή η ιστορία, για να μπορούσατε να είστε μαζί, θα έπρεπε να είστε και οι δύο συντονισμένοι στο ίδιο μήκος κύματος. Να πείτε ότι εμείς θέλουμε να είμαστε μαζί και θα κάνουμε τα πάντα προκειμένου να είμαστε μαζί. Θα παλέψουμε πολύ, θα κάνουμε ό,τι χρειάζεται, εν πάση περιπτώσει. Τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, το συνειδητοποιήσατε τις δυσκολίες που υπήρχαν ανάμεσά σας, ούτως ώστε να σταθεί αυτή η σχέση, και τουλάχιστον αυτό σε κάθε περίπτωση θα σας βοηθήσει ώστε και να φύγετε από την υπερανάλυση, αλλά και να μπορέσετε να συνεχίσετε τη ζωή σας παρακάτω. Η πρώτη κάρτα επάνω που σας μίλησα για οικογένεια, να έχετε οικογένεια κλπ. Αυτό το υπέροχο 10 κούπα μπορεί να δηλώνει ότι εσείς αυτόν τον άνθρωπο τον θεωρούσατε ότι είναι οικογένειά σας. Με αληθινή αγάπη, με βαθιά αγάπη. Να ξέρετε ότι και για την άλλη πλευρά δεν ήσασταν κάτι επιπόλαιο. Κάτι που, μωρέ, εντάξει, όχι. Σοβαρές οι προθέσεις, αλλά τόσα πολλά τα εμπόδια που κάποια στιγμή, έτσι, θεωρώ ότι η άλλη πλευρά παραιτήθηκε και είπε δεν την παλεύω άλλο. Δυστυχώς συμβαίνουν και αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε λοιπόν και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.